Θα σας μιλήσουμε για την τεχνολογία QR Code, την οποία χρησιμοποιεί ο οδηγός satguide.gr του περιοδικού Δορυφορικά Νέα. Βρισκόμαστε στο site του οδηγού, στο satguide.gr. Κατεβαίνουμε στο τέλος του site. Σας δείχνουμε αυτή τη στιγμή το τι είναι το QR Code. Με λίγα λόγια, ανοίγοντάς τον, θα διαβάσετε και εσείς από μέσα, αλλά μπορούμε να σας πούμε με λίγα λόγια. Το QR Code είναι δυσδιάστατα barcodes που έχουν σχεδιαστεί με τέτοιο τρόπο ώστε το περιεχόμενο να μπορεί να αποκωδικοποιηθεί εύκολα και με υψηλή ταχύτητα. Με την τεχνολογία των κινητών τηλεφώνων, η οποία διευρύνεται, και ειδικά με το mobile internet, τα QR Code φαίνονται να είναι η τέλεια λύση για να γεφυρωθεί ο κόσμος των κινητών με το mobile internet. Το QR Code μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αποθηκεύσουμε όλα τα είδη των δεδομένων όπως URL. Μας επιτρέπει λοιπόν την offline δημοσίευση σε διάφορα μέσα, όπως είναι περιοδικά, χαρτιά, επαγγελματικές κάρτες ή σε οποιοδήποτε μέσο που μπορεί να εκτυπωθεί ένα QR Code. Ας δούμε πώς δουλεύει. Καταρχάς το διαβάζουμε και μετά θα το δείξουμε και στην πράξη. Θα πάρουμε ένα smartphone, όλα του σήμερα διαθέτουν μια φωτογραφική μηχανή. Η κάμερα μαζί με ένα λογισμικό, το οποίο ονομάζεται QR Reader, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να αποδικοποιηθεί πληροφορία που έχουμε στο QR Code. Αυτή η πληροφορία μπορεί να είναι μια διεύθυνση web, θα μας οδηγήσει δηλαδή σε αυτή τη διεύθυνση, ένας χάρτης, μια εικόνα, ένα κείμενο, ένα βίντεο, μια επαγγελματική κάρτα. Και γίνεται σε πολύ λίγα χιλιοστά του δευτερολέπτου. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να φέρουμε το κινητό με την κάμερά του πάνω από και μπροστά από ένα QR Code και να το ενεργοποιήσουμε, το QR Reader του. Έτσι θα αποδικοποιήσει την πληροφορία και θα μεταφερθούμε στη διεύθυνση όπως έχουμε ορίσει μέσα στο QR Code. Στο συγκεκριμένο σημείο, πιο κάτω, δείχνουμε διευθύνσεις όπου μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το κινητό σας για να δείτε αυτή τη στιγμή ποιοι είναι οι πιο γνωστοί QR Reader που υπάρχουν δωρεάν. Όλα τα προγραμματάκια αυτά είναι δωρεάν. Μπορείτε να τα βάλετε στο κινητό σας και να μπορέσετε να αποδικοποιήσετε μια πληροφορία QR Code μέσω του QR Reader σας. Ας δούμε λοιπόν τώρα στην πράξη πώς γίνεται αυτό. Κλείνουμε τις οδηγίες μας, πηγαίνουμε αυτή τη στιγμή μέσα στον οδηγό, επιλέγουμε το όνομα Αττικής και μπαίνουμε σε έναν Gold Member, οι οποίοι περιέχουν QR Code. Πηγαίνουμε τυπικά στην εταιρεία Cosmosat. Υπάρχει, όπως βλέπουμε εδώ πέρα, το QR Code Cosmosat, το ανοίγουμε. Μας ανοίγει λοιπόν το QR Code, αυτό ακριβώς που βλέπουμε είναι ένα QR Code. Παίρνουμε το smartphone το οποίο έχουμε και με το smartphone πηγαίνουμε κατευθείαν και ανοίγουμε το QR Reader μας. Έναν QR Reader τον οποίο τον έχουμε κατεβάσει δωρεάν. Τον ανοίγουμε και πηγαίνουμε ακριβώς πάνω από το QR Code και το σκανάρει σε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Το scanning που κάνει αυτή τη στιγμή είναι για να διαβάσει την πληροφορία, διαβάζει την πληροφορία και αμέσως αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή είναι όλα τα στοιχεία που περιέχονται μέσα η Cosmosat, όπως είναι το κινητό της, τα email της, την διεύθυνσή της ή άλλα στοιχεία που μπορούμε να έχουμε τοποθετήσει. Ας δούμε άλλη μια εφαρμογή για να την καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Ξανακλίνουμε το QR Reader μας και πηγαίνουμε ξανά και επιλέγουμε έναν άλλο πελάτη, πάλι τελείως τυχαία, την DJI. Ανοίγουμε το QR Code της, ξαναφέρνουμε το QR Reader μπροστά, σκανάρουμε με τον ίδιο τρόπο σε ελάχιστα δευτερόλεπτα το QR Code που έχουμε και αυτή τη στιγμή μας μεταφέρει την πληροφορία την οποία έχουμε αποθηκεύσει μέσα στο QR Code. Το QR Code, η πληροφορία αυτή τη στιγμή, αυτό που βλέπουμε είναι πάρα πολύ απλά το site της DJI, όπου μας πηγαίνει σιγά σιγά μέσα σε αυτό για να μπορέσουμε να διαβάσουμε στοιχεία ή ό,τι άλλο θέλουμε και το αποθηκεύει βέβαια και μέσα στο κινητό μας. Με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσαμε να έχουμε κάποιο βίντεο, κάποια άλλη πληροφορία, κάποιο κείμενο, κάποιο text που θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε για όποιο λόγο θέλουμε.